Καλησπέρα σας, φίλες και φίλοι. Είστε στο spamradio.gr, το διαδικτυακό ραδιοφωνικό σταθμό του Παντίου Πανεπιστημίου και ακούτε την ολοκαίνουργια εκπομπή με τίτλο Rising with the Stars. Θα είμαστε μαζί σας εγώ με τη Γογό Τζίντζα να σας κρατάμε συντροφιά κάθε Σάββατο 6 με 8 και να σας μιλάμε για ενερχόμενους καλλιτέχνες. Ή μάλλον να σας μιλάνε οι ίδιοι, καθώς σχεδόν κάθε Σάββατο θα έχουμε εδώ στο στούντιο μαζί μας κάποιο ξεχωριστό καλεσμένο να μας μιλήσει και πολύ πιθανόν να μας τραγουδήσει και live εφόσον μιλάμε για star της μουσικής σκηνής. Σήμερα έχουμε μαζί μας τους In Vain. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Καλησπέρα, ευχαριστούμε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας έχουμε μαζί μας. Εμείς. Να πούμε αρχικά λίγα λόγια για εσάς πριν ξεκινήσουμε να σας βομβαρδίζουμε με ερωτήσεις, για να σας μάθουν και κάποιοι ακροατές μας που πιθανόν να μην σας γνωρίζουν ήδη. Η In Vain, λοιπόν, είναι ένα gothic rock συγκρότημα που δημιουργήθηκε το 2005. Οι In Vain έχουν παίξει σε μερικά από τα πιο γνωστά μαγαζιά της Αθήνας, όπως το N-Club, Underworld, Bad City, On Stage Club και Stigma. Φυσικά είναι και πολλά άλλα. Πρόσφατα, μάλιστα, άνοιξαν τη συναυλία των Death in June στην Αθήνα, ενώ πέρσι τον Νοέμβριο κυκλοφόρησαν και την πρώτη τους επίσημη δισκογραφική δουλειά, με τίτλο Veiled in Pain. Ακούσατε και πριν ένα τραγούδι δικό τους ήταν, των παιδιών. Θα δώσω πάσα στη Γογό τώρα, για να αρχίσουμε τις ερωτήσεις, γιατί το πήρα μονότερμα νομίζω. Θέλω λοιπόν να καλωσορίσω και εγώ τα παιδιά και να ξεκινήσουμε λίγο. Θέλω να τους ζητήσω να μας συστηθούν και οι ίδιοι και να μας μιλήσουν για το line-up του συγκροτήματος. Ωραία. Το line-up αποτελείται από τον Άγγελο Παύλο, που παίζει μπάσο και κάνει δεύτερα φωνητικά, από τον Νίκο, που είναι ο lead κιθαρίστας, από τον Μάνο, που είναι ο rhythm κιθαρίστας, και στα φωνητικά είμαι εγώ, Ηλίας. Κατά καιρούς είχαμε και drummer και πληκτρά, αλλά τα τελευταία 2,5 περίπου χρόνια, λόγω και κάποιων δυσκολιών και τεχνικών κυρίως που είχαμε σε διάφορα μαγαζιά, αποφασίσαμε να βγαίνουμε με προγραφημένα τύμπανα και πλήκτρα για να έχουμε και καλύτερο ήχο και αποτέλεσμα συνολικά. Το συγκρότημα, όπως είπαμε, φτιάχτηκε το 2005. Την πρωτοβουλία ποιος την πήρε? Εμείς οι δύο, με τον Άγγελο, επειδή ήμασταν φαν της φιλανδικής σκηνής και γενικότερα του gothic rock ήχου, θεωρούσαμε ότι δεν υπήρχε στην Ελλάδα κάποια μπάντα σε αντίστοιχο ύφος, ας το πούμε, και επειδή ήμασταν μεγάλοι φαν, ειδικά όπως προανέφερα, της φιλανδικής σκηνής, κάναμε, ας το πούμε, μία μίξη του φιλανδικού ήχου με τον παλιότερο gothic rock ήχο, σε συνδυασμό, σε ένα μικρό ποσοστό, με πιο industrial, ας το πούμε, περάσματα, επηρεασμένα από Rammstein, από Marilyn Manson, από τέτοιου είδους μπάντες, στα κομμάτια. Η πρώτη σας επαφή με τη μουσική πότε ήταν? Ως Άγγελος και Ηλίας. Πες πρώτος. Ξεκινάω, οκ. Εντάξει, στο σπίτι υπήρχε αρκετή μουσική από τους γονείς. Η πρώτη μου επαφή ήταν, κατά κύριο λόγο, κομμάτια του Λέοναρντ Κόεν. Έκανε και μια σχετική ανάρτηση τις προηγούμενες μέρες λόγω του θανάτου του. Η Dead Can Dance, λίγο ασυνήθιστο για γονείς να ακούνε τέτοια. Όντως. Και εντάξει, υπήρχαν και άλλα πράγματα. Αυτό ήταν από άποψη ακουσμάτων. Τώρα, μουσική, ουσιαστικά ξεκίνησα να παίζω στα 7, καθότι παρότι είπε ο Ηλίας ότι στο σχήμα είμαι μπασίστας και κάνω βούφωνες και σε κάποια live ακουστικά, παίζω ακουστική κιθάρα, κανονικά είμαι βιολιστής. Όπου... Ξεκίνησες με βιολί δηλαδή. Να. Στην ηλικία των 7. 7. Λίγο ασυνήθιστο για κάποιο παιδί ηλικίας 7 ετών, νομίζω. Όχι. Όχι, ειδικά στα κλασικά όργανα, εκεί 7, 8. Νομίζω... Και εγώ τότε ξεκίνησα, συγγνώμη που σε διακόπτω, έκανα 9 χρόνια βιολί επίσης και ξεκίνησα από πάρα πολύ μικρή. Ξεκίνησα, ενώ το βιολί, γιατί συνήθως ακούω, ξέρεις, κιθάρα, πιάνο. Όχι, η κιθάρα σε πιάνει αργότερα. Συμφωνώ. Στα 12-13. Είναι φάση εφηβείας, δεν ξέρω η κιθάρα πιο πολύ που πιάνει τους περισσότερους. Ξεκίνησα και εγώ, όχι γιατί σταμάτησα το βιολί, αλλά ξεκίνησα να παίζω και κιθάρα. Εσύ? Και εγώ 7 χρόνων ξεκίνησα, αυτό ήθελα να πω, αλλά με πιάνο. Εμένα οι γονείς μου, να πω την αλήθεια, δεν είχαν επαφή με τη μουσική, δηλαδή να παίζουν κάποιο μουσικό όργανο, αλλά έτυχε να έχω μία θεία η οποία ήταν πάρα πολύ καλή πιανίστρια, με ανέλαβε από μικρό και απλά γύρω στα 15-16 ξεκίνησα να παίζω drums.
Με κέρδισαν τα τύμπανα, μπορώ να πω. Και λόγω μουσικής έγινε αυτό που ακούω κυρίως metal, ας πούμε, και τέτοιου στυλ. Και στη συνέχεια, γύρω στα 19 με 20, ξεκίνησα και μαθήματα για φωνητικής. Για να μπορώ να τραγουδάω, ας πούμε. Και αυτή τη στιγμή τραγουδάω in vain, αλλά παίζω drums στο Αστικό Σύνδρομο. Που είχαμε και χθες το live που σας ανέφερα, που τραγουδάει πάνω στο Πιλάτος εκεί, από τους νύπτωτα Σχήρας. Αυτή θα ήταν και η επόμενη ερώτηση. Τι κάνετε άλλο όσον αφορά τη μουσική πέρα από του in vain ο καθένας σας? Έχετε και κάτι άλλο και κάποιο άλλο project που δουλεύετε? Εγώ προς το παρόν αυτό το project δηλαδή είναι κανονικό συγκρότημα, απλά εκεί είμαι ο drummer. Κατά καιρούς έχω περάσει από διάφορα project, είτε με φίλους είτε με άτομα που έχουμε συνεργαστεί, π.χ. να γράψουμε, ας το πούμε, soundtrack για μια εκπομπή ή για ταινία. Αλλά αυτή την περίοδο παίζω αποκλειστικά σε αυτές τις δύο μπάντες. Εσύ, Άγγελε, δεν μας είπες? Εγώ πάλι είμαι σε 5-6 σχήματα, εκτός από το in vain και το Αστικό Σύνδρομο που είπε πριν ο Ηλίας. Υπάρχει άλλο ένα συγκρότημα που κατά κύριο λόγο διασκευές παίζουμε αυτόν τον καιρό και θα προεκταθεί σε μουσικοθεατρικό, του Alter Ego, όπου κάποια από τα παιδιά που συμμετέχουν είναι ηθοποιοί. Υπάρχουν μετά κάποια σχήματα ημιακουστικά που κατά καιρούς παίζουμε με το Στέλιο τον Τζουκιά και το Σταύρο τον Βορύση, που είχαμε την Πέμπτη ένα έντεχνο live, και υπάρχει και άλλο ένα σχήμα με το Δημήτρη τον Φάκο τώρα που ξεκινάω να παίζω μπάσο, και συν της άλλης λέω να αρχίσω να ηχογραφώ και τα δικά μου σαν Άγγελος Παύλος. Πολλά πράγματα γενικά. Ωραία, νομίζω μας καλύψατε όσον αφορά όλα αυτά και ειδικά την πρώτη σας επαφή. Για πείτε μας, ποιο τραγούδι, παιδιά, θέλετε να ξεκινήσουμε να βάλουμε? Το Veil of Pain, που είναι και το πρώτο του EP. Ωραία, πάμε να τα ακούσουμε λοιπόν.
Πριν συνεχίσουμε με ερωτήσεις, να σας πούμε και τους τρόπους επικοινωνίας που μπορείτε να χρησιμοποιείτε για να βλέπετε περισσότερο υλικό από εμάς. Αρχικά λοιπόν έχουμε σελίδα στο Instagram, τίτλο Rising with the Stars φυσικά, οπότε ακολουθήστε μας και εκεί. Ανεβάζουμε έξτρα υλικό φωτογραφικό για να βλέπετε τι γίνεται και μέσα στο στούντιο, πέρα από το να το ακούτε απλά. Ανεβάζουμε επίσης και βιντεάκια. Έχουμε τη σελίδα μας στο Facebook, επίσης με τίτλο Rising with the Stars. Εκεί πέρα ανεβάζουμε τα link μας, φωτογραφίες, ανακοινώσεις, αφίσες από τους καλλιτέχνες που θα έρθουν και από και οτιδήποτε χρειάζεται να γνωρίζετε σχετικά με τις επερχόμενες εκπομπές μας. Κατά βάση αυτά έχουμε και Twitter, αλλά όχι προσωπικά της εκπομπής μας, γενικότερα του spam, που μπορείτε και εκεί πέρα να μας ακολουθείτε για να βλέπετε επίσης περισσότερες ανακοινώσεις και να είστε πάντοτε ενημερωμένοι για όλους τους καλεσμένους του spam, γενικότερα, όχι μόνο τους δικούς μας. Να πούμε ότι και κατά τη διάρκεια της εκπομπής μπορούν να στέλνουν μηνύματα στο chat του σταθμού. Φυσικά, ναι, έχουμε και chat που το βλέπουμε απευθείας, το έχουμε ανοιχτό μπροστά μας, οπότε δεχόμαστε και αφιερώσεις όπως έχουμε πει. Και γενικότερα να μας λέτε σχόλιά σας θετικά και αρνητικά, τα θέλουμε όλα, για να ξέρουμε κι εμείς άμα κάνουμε κάτι λάθος να το διορθώσουμε και άμα κάνουμε κάτι καλά να το συνεχίσουμε. Έχουμε και τη σελίδα των παιδιών, In Vain, στο Facebook. Που φυσικά θα τη βάλουμε και στη δική μας τη σελίδα για να την ακολουθήσετε, να τη δείτε κι εσείς, να βλέπετε τη δουλειά των παιδιών, εφόσον σας ενδιαφέρει. Υπάρχει και Instagram, υπάρχουν 2 YouTube, αλλά το ένα είναι πιο πρόσφατο, ας το πούμε, είναι το official υποτίθεται. Εντάξει, υπάρχει και MySpace που δυστυχώς, όπως ξέρουμε, σχεδόν κανένας πλέον δεν το χρησιμοποιεί. Ναι, έχει λίγο παλιώσει αυτό το μέσο. Αλλά θα τα βάλουμε όλα αυτά στη σελίδα, να βρείτε τα παιδιά και το YouTube τους και όλα τα link θα τα συμπεριλάβουμε, μην ανησυχείτε, μην μου αγχώνεστε. Και θα πάω στην επόμενη ερώτηση, η οποία είναι, εμένα δηλαδή προσωπικά αυτό σκεφτόμαι περισσότερο, είναι πώς ασχοληθήκατε με αυτό το είδος, γιατί και θέλω να μου πείτε μετά και για το ελληνικό κοινό της gothic μουσικής γενικότερα, τι είναι αυτό που σας ελκύει τόσο έντονα σε αυτό το στυλ και πώς θα χαρακτηρίζατε και το κοινό αυτό του στυλ γενικότερα μουσικής και στυλ σαν στυλ γενικότερα. Ωραία. Αν είμαι κατανοητή. Ναι, εννοείται, απολύτως. Αρχικά, σαν Ηλίας, θα ήθελα να πω ότι, πώς θα το εκφράσω, ότι η μουσική που γράφω, ας το πούμε, είναι αυτή που θα ήθελα να ακούσω. Και εννοείται ότι σε όποιον αρέσει τον ευχαριστώ και είναι ευπρόσδεκτος να έρθει να μας δει και live και να ακούσει τα κομμάτια μας και όλα. Θεωρώ ότι σαν In Vain κάνουμε το, αν μπορώ να το πω, επόμενο βήμα στην gothic rock μουσική, δηλαδή να συνδυάσουμε το παλιό gothic rock που είχε και αρκετά κιθαριστικά κομμάτια και εντός εισαγωγικών μια σκοτεινή ατμόσφαιρα, με τον πιο πρόσφατο ήχο, δηλαδή για όσους άκουσαν το προηγούμενο κομμάτι, θα ήθελα να πω ότι έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά στο αποτέλεσμα του ήχου. Δηλαδή, δοκιμάσαμε να ηχογραφήσουμε με διαφορετικές κιθάρες, με διαφορετικά προγράμματα, συνεργαστήκαμε με 3 παραγωγούς μέχρι να βγει αυτό το αποτέλεσμα, που μπορεί να μην ίσως είναι για κάποιους το επιθυμητό, γιατί δεν είναι πολύ καθαρός ο ήχος, αλλά εγώ προσωπικά θεωρώ ότι έχει δική του ταυτότητα. Δηλαδή, αν αναλογιστούμε ότι τα τελευταία χρόνια στη μουσική οι παραγωγές είναι κονσέρβα σε πολλά είδη, ακόμα και στο gothic χώρο και στο metal χώρο, δηλαδή ότι κάποιοι έχουν βρει συγκεκριμένο τρόπο ηχογράφησης των κομματιών και δυστυχώς πάρα πολλές μπάντες μοιάζουν πλέον, θεωρήσαμε καλό να συνεργαστούμε με άτομα τα οποία αυτή την εποχή που υπάρχει προσφορά μεγάλη από συγκροτήματα, καλώς ή κακώς να πειραματιστούμε κι εμείς με τον ήχο και να δώσουμε και κάτι σε αυτή τη μουσική διαφορετικό ηχητικά και να βάλουμε κι εμείς, ας πούμε, το λιθαράκι μας σε αυτό το χώρο. Κάπως έτσι θα ήθελα να το πω. Κατάλαβα ότι σας άρεσε αυτή η μουσική, αλλά δεν κατάλαβα ακριβώς γιατί αυτή η συγκεκριμένη σε εσάς σας άρεσε. Ενώ σας εκφράζει, το καταλαβαίνω, αλλά γιατί σας κέρδισε. Για να κάνουμε συγκρότημα gothic rock. Ναι. Ωραία. Θεωρώ πρώτον ότι αυτό το στυλ μπορεί να εκφράσει συναισθήματα, ανθρώπινα κυρίως συναισθήματα, και θέλω να πω ότι οι στίχοι δεν αφορούν μόνο δικά μας, ας το πούμε, βιώματα, είναι και από φίλων και γνωστών, περιγράφουν καταστάσεις συναισθηματικές κυρίως μεταξύ δύο ατόμων και κυρίως ζευγαριών, ας το πούμε, αν μπορώ να το πω έτσι, άντρα και γυναίκα. Απλά θεωρώ ότι αυτό το στυλ μουσικής σου δίνει τη δυνατότητα να εκφράσεις κάποια πράγματα χωρίς να το κάνεις π.χ. με τον τρόπο που το κάνουν τα ελληνικά συγκροτήματα
με τον εντός εισαγωγικών, όπως το λέγω, κακομοίρικο τρόπο. Δηλαδή, να λένε στους Κλαίγονται τοίχους, λίγο. ναι, να κλαίγονται συνέχεια. Δηλαδή, και με κατέστρεψες και τι μου κάνεις και πίνω και ξενυχτάω. Δηλαδή, για μένα, μπορούμε με αυτό το είδος μουσικής αξιοπρεπώς και χωρίς να εξευτελίζεται η μία ή η άλλη πλευρά, ότι μπορείς να εκφράσεις κάποια πράγματα και ναι, και το σκοτεινό της υπόθεσης, ας πούμε, που θεωρώ ότι υπάρχει σε κάθε άνθρωπο μέσα. Ανεξαρτήτως αν ακούει gothic, μουσική, metal, μουσική, trance, hip hop, οτιδήποτε. Γιατί δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι πάντα χαρούμενος και πάντα χαμογελαστός. Σίγουρα έχει τύχει σε όλους να έχουμε και τις μαύρες μας και να είμαστε, ας πούμε, εντός εισαγωγικών, να περνάμε κάποιες ώρες σε κατάθλιψη ή πάρα πολύ στενοχωρημένοι, και θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει και μια μουσική να καλύπτει ακριβώς αυτό το κοινό. Και φυσικά εννοείται ότι δεν είναι όλα μας τα κομμάτια με καταθλιπτική ατμόσφαιρα και αντίστοιχο στίχο, ας πούμε. Υπάρχουν και κομμάτια πιο χαρούμενα, που είναι και πιο γρήγορος ο ρυθμός, ας πούμε, και η γενικότερη ατμόσφαιρα, πιστεύω, εμπνέει τον άλλο να τον ακούσει, ακόμα και ας μην ακούει gothic rock. Και αυτό το έχω προσέξει, ότι εφόσον έχουμε παίξει σε μαγαζιά πέρα από την Αθήνα και πέρα από τα κλασικά μαγαζιά της μουσικής σκηνής, ας πούμε, της gothic, του gothic horror, όποτε έχουμε παίξει σε μαγαζιά που μας έχει ακούσει άσχετο κοινό από τη φάση, έχω προσέξει ότι όλοι μας ζητάνε κομμάτια που θα βρουν να μας ακούσουν. Και μιλάω για άτομα που μπορεί να ακούνε ελληνικό ροκ. Έχει τύχει, ας πούμε, dubstep, ας πούμε. Είχε έρθει παιδί που άκουγε dubstep και μου λέει αυτό το κομμάτι, ας πούμε, που παίξατε στο live το συγκεκριμένο, πού μπορώ να το βρω, ας πούμε, και το έστειλα. Που σημαίνει ότι η μουσική αγγίζει όλο τον κόσμο, ανεξαρτήτως, ας πούμε, το τι μουσική ακούει κυρίως κάποιος. Πιστεύω ότι το συναίσθημα είναι αυτό που περνάει, και φυσικά μαζί και ο στίχος σε συνδυασμό. Το ελληνικό κοινό της gothic μουσικής είναι ευρύ και πώς θα το χαρακτηρίζετε γενικότερα? Είναι φανατικό? Φανατικό, νομίζω πλέον δεν υπάρχει, ειδικά στο χώρο του, τον ευρύτερο του ροκ, ο αρτηριοσκληρωτικός, ο οποίος ακούει αποκλειστικά ένα είδος. Δηλαδή, εντάξει, μέχρι τα 18, βαριά 20, μπορεί να ακούσει αποκλειστικά ένα μουσικό ιδίωμα, αλλά από κάποιο σημείο και μετά νομίζω ότι όλοι ξεκολλάνε. Σίγουρα θα έχεις κάποια βασικά πράγματα που σαν ακούσματα, αλλά από εκεί και πέρα νομίζω ακόμα και σαν ακροατής όλοι πειραματίζονται. Είναι ευρύ, είναι μεγάλο, έχει τη μεγάλη Ευρύ κοινό? όχι, δεν μπορώ να το πω. Ειδικά τα τελευταία χρόνια έχει τάσεις προς τα κάτω η γραφική του παράσταση, αλλά νομίζω ότι και εμείς και άλλα σχήματα στο χώρο υπάρχει ένα άνοιγμα προς άλλες μουσικές κατευθύνσεις, οπότε δεν απευθύνονται και δεν απευθυνόμαστε αποκλειστικά στο gothic χώρο. Την ελληνική μουσική σκηνή πώς θα τη χαρακτηρίζετε? Δεδομένης κατάστασης που επικρατεί, που καλός ή κακός, οι περισσότεροι έχουν μια ροπή προς το λαϊκό ύφος. Τι πιστεύετε ότι φταίει γι' αυτό? Εξαρτάται τι θεωρεί κάποιος λαϊκό, έτσι. Ή και ελληνική τι θεωρεί. Ναι. Ελληνική μπορεί να θεωρηθεί οτιδήποτε προφανώς είναι Ελληνικό. ελληνικό, το όχι αποκλειστικά ο στίχος. Εντάξει, κοίτα, το να ανεβαίνει να χορεύει τσιφτετέλεια στα τραπέζια και ειδικά άντρας και να τα σπάει και καλά και να μου κουνάει την κοιλιά δεν είναι ελληνικός τρόπος. Είναι αραβόφερτο. Έτσι. Οπότε. Ανατολίτικος. Ναι. Εντάξει, αν δεν βρίσκει κάποιος εμένα δεν με απασχολεί. Απλά γενικά υπάρχει μια τάση στο να προωθείτε κυρίως το λαϊκό. Το πρόβλημα και είναι να... αυτό, το τι προωθείται από τις διάφορες εταιρείες. Αυτό. Δηλαδή, όχι μόνο τις εταιρείες, μιας και είμαστε εκεί στο χώρο των ΜΜΕ, γενικότερα ΜΜΕ. των Οπότε, Δηλαδή- συγγνώμη που διακόπτω, πιστεύετε δηλαδή ότι η κάθοδος αυτή στο κοινό της Gothic οφείλεται στο ότι όλο και περισσότεροι ακούνε λαϊκά και ελληνικά τραγούδια? Στην προώθηση θέλω. Δεν είναι μόνο η πρόθεση, είναι ότι έχει κάνει κοιλιά σίγουρα ο χώρος. Δηλαδή, τα τελευταία χρόνια κάτι καινούργιο δεν βγαίνει, εκτός από πολύ καινούργια συγκροτήματα που, όπως είπα, επεκτείνουν τις επιρροές τους και τον ήχο τους. Σίγουρα, βέβαια, νομίζω ότι, όπως είπα πρόσφατα σε κάποια γραπτή συνέντευξη που μας ζητήθηκε, η κρίση
είναι κατελάχιστο οικονομική, κατά κύριο λόγο κοινωνική και πολιτισμική. Δηλαδή, βλέπω πιτσιρίκια 13-14 ετών ξέρουν όλους τους στίχους από όλα τα σκυλοτράγουδα και τους ρωτάς. Αν μιλάμε τώρα για γνωστούς καλλιτέχνες, έτσι, όχι να ρωτήσουμε, ξέρω εγώ, τίποτα jazz καλλιτέχνες. Σε κοιτάνε λες και είσαι εξωγήινος. Είναι αυτό, ας πούμε. Ναι. Και το χειρότερο είναι ότι αν τους προτείνεις κάτι να ακούσουν, είναι και αρνητικοί πάρα πολύ. Ναι, νομίζω ότι υπάρχει μια προκατάληψη γενικά. Και η πλάκα είναι ότι ενώ έχουμε, ας πούμε, πλέον πάρα πολύ γρήγορο ίντερνετ, μπορεί πολύ εύκολα ο καθένας να κάνει αναζήτηση από το YouTube και από άλλα, ας πούμε, site για το τι καινούργιο κυκλοφορεί. Δυστυχώς, όλοι σχεδόν βλέπουν στοχευμένα τους πολύ λίγους που πλασάρουν π.χ. και το ίδιο το YouTube με διαφημίσεις, αν έχετε προσέξει. Ναι. Έτσι, και πάρα πολλά, ας πούμε, μέσα που προωθούν 10 συγκεκριμένους καλλιτέχνες, ειδικά αν μιλάμε για την Αμερική, ας πούμε. Είναι μια κλίκα, όπως και εδώ φυσικά υπάρχει κλίκα, που προωθούν πάρα πολύ λίγους και απ' την άλλη ο κόσμος δεν κάνει κάτι γι' αυτό. Εγώ θυμάμαι δηλαδή, όταν ακόμα ήταν εποχή που αγοράζαμε CD, που εγώ ήμουν της άποψης ότι να μαζεύω όλη τη βδομάδα λεφτά. Για να πάρω ένα CD. Ναι, 1 ή 2 CD. Δηλαδή, τότε ζούσα στη Χαλκίδα, γιατί είμαι από εκεί. Και Παρασκευή, με το που τελείωνα το σχολείο, έπαιρνα το λεωφορείο, πήγαινα στο Rock City, που δυστυχώς έχει κλείσει, είτε στο Metal Era, κυρίως αυτά τα δύο πήγαινα τότε, ή και στο Metropolis καμιά φορά, αν δεν το βρίσκα στα προηγούμενα. Και αγόραζα 1 με 2 CD, τα οποία τα έλειωνα, δηλαδή μέχρι το επόμενο Σαββατοκύριακο που θα ξανακατέβαινα. Και ήταν όμως, η όλη φάση ήταν εντός εισαγωγικών ρομαντική, αν μπορώ να το πω. Δηλαδή, θυμάμαι το κάθε CD στη δισκοθήκη μου από πού το αγόρασα. Θυμάμαι τη μέρα που το αγόρασα, οτιδήποτε. Θυμάμαι σε κάποια CD πώς μύριζε το εξώφυλλο. Δηλαδή, αυτά δυστυχώς δεν θα τα ζήσουν και δεν τα ζουν οι πρόσφατες γενιές, γιατί θα μου πείτε απ' την άλλη ποιος να αγοράσει CD. Απ' τη μία δεν έχει λεφτά, απ' την άλλη έχουν κλείσει τα μαγαζιά που τα πουλούσαν. Από την άλλη όμως, γιατί δεν κάνουν την αναζήτησή τους ο καθένας για τον εαυτό του, γιατί εγώ θεωρώ ότι είναι προτέρημα να μπορέσει να ψάξει κάποιος τη μουσική που τον εμπνέει όταν την ακούει και όχι να ακούσει κάτι που το πλασάρουν κάποιοι κονσέρβα, μία από τα ίδια και με κανένα, αν μπορώ να το πω, θετικό μήνυμα. Δηλαδή δεν νομίζω ότι η mainstream μουσική αυτή τη στιγμή στην Αμερική, γιατί το ξαναλέω Αμερική γιατί δυστυχώς οι αμερικάνικες εταιρείες έχουν εξαγοράσει πάρα πολλές ευρωπαϊκές και οπότε υπάρχει και λογοκρισία πλέον από τις αμερικάνικες μεγάλες εταιρείες προς οι μικρές ευρωπαϊκές που τους ανήκουν, οπότε δυστυχώς και ο ήχος των υπολείπων στρέφεται σε ανάλογα, ας πούμε, πλαίσια με την αμερικάνικη αγορά. Εγώ, σαν Ηλίας, δεν βλέπω να περνάει κανένα θετικό νόημα. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι κάποιος θεωρεί θετικό μήνυμα να βλέπει κάποιον, ας πούμε, με χρυσές αλυσίδες να χορεύει, να έχει από πίσω 15-20 γκόμενες, ας πούμε, και να το παίζει ιστορία. Αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Ίσα-ίσα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι αυτό που το πλασάρουν σαν καλό εντός εισαγωγικών και cool και mainstream είναι πραγματικά η καταστροφή του ανθρώπου, αν μπορώ να το πω εγώ έτσι, γιατί δεν πλασάρει σωστά πρότυπα. Δηλαδή θα μου πεις τώρα, είναι καλύτερη η gothic μουσική που πλασάρει κάποια είδη τουλάχιστον σαν πρότυπο του ότι κόβω τις φλέβες μου και αυτά και τέτοια. Ναι, τουλάχιστον ακόμα και αυτό είναι πιο κοντά στις ανθρώπινες πράξεις. Ενώ αυτό που πλασάρουν αυτοί είναι ένα fake, ένα ψεύτικο πράγμα που αν το σκεφτείτε είναι ουτοπικό. Και σαν να μην φτάνει αυτό, αναγκάζει τον κόσμο να πέφτει συνεχώς σε επίπεδο, αν το σκεφτείτε. Νομίζω γι' αυτό έχουμε φτάσει και εδώ που έχουμε φτάσει, ναι, γενικά σαν... Μα δείτε και στην ελληνική σκηνή τώρα, γιατί εγώ μην νομίζετε ότι είμαι κλειστόμυαλος. Έχω φίλους πρώτα απ' όλα που είναι καλλιτέχνες στο rap χώρο, στο hip hop χώρο, στο trance χώρο, έτσι, που είμαστε φίλοι από παλιά. Και μου δείχνουν κατά καιρούς, κοίτα το βίντεο που βγάλε ο τάδε και ο τάδε. Οι τύποι, εκτός ότι είναι τραγικοί, αυτοί δηλαδή που δείχνουν τώρα τα μέσα, για να μην τα κατονομάσω τώρα ή τα πω κάτι χειρότερο, θεωρώ ότι
προσπαθούν εν μέρη να πιάσουν τα πρότυπα των Αμερικανών, αλλά επειδή έχουν πολύ low budget, φαίνεται μέχρι και στα κλιπ τους και είναι τραγικό το αποτέλεσμα. Δηλαδή, αυτό θέλω να πω σε παιδιά μικρότερα που ακούν αυτούς τους τύπους που καταλαβαίνετε όλοι ποιους εννοώ. Δηλαδή, να βγαίνει ένας τύπος, να έχει 10-15 ονοματέους από πίσω και να το παίζουν γκάνγκστερ, ας πούμε, και να κουνιούνται όλοι και να λένε στους στίχους, τέλος πάντων, εγώ κάνω και δείχνω και ράνω. Θεωρείτε πραγματικά ότι αυτό το πράγμα έχει να κάνει σε σχέση με τη μουσική ή ένα image το οποίο κάποιοι το πλάσαραν για να κρατήσουν ακριβώς σε πάρα πολύ χαμηλά level και την νοημοσύνη και γενικότερα τους ανθρώπους? Αυτό. Ωραία. Εγώ λέω να περάσουμε σε ένα κομμάτι. Ωραία. Να μας πούνε τα παιδιά ποιο θέλουν να πάρουμε. Ωραία. Πριν περάσουμε στο κομμάτι, συγγνώμη που διακόπτω, είπε πριν κάτι ο Άγγελος για γραπτή συνέντευξη και θα θέλαμε, φυσικά, άμα έχουμε την άδειά σας, να την απομαγνητοφωνήσουμε και εμείς τη συνέντευξη και να την ανεβάσουμε. Ναι. Γιατί φαντάζομαι θα είναι άτομα που μπορεί να μπορέσουν να μας ακούσουν τώρα, να τη δούνε ή και όσους θέλουν να ξαναακούσουν, να διαβάσουν βασικά αυτά που έχετε πει, γιατί είναι πολύ ωραία. Ειδικά τώρα αυτά που ο Ηλίας εμένα με ενθουσίασαν, είναι πολύ ωραία. Οπότε, άμα έχουμε την άδειά σας, θα θέλαμε και αυτό. Εννοείται. Ωραία, πάμε τώρα στο τραγούδι, πείτε. Ωραία, θα ήθελα αν γίνεται να βάλουμε το Heartblades, το οποίο δεν το ανέφερα πριν. Αυτό το κομμάτι είχε τύχει να το παίξω σε ένα μαγαζί που είχα κάνει DJ set. Και ήρθε ένας κύριος που ήταν περίπου 55-60 χρονών. Και με ρώτησε το εξής, μου λέει, φίλε, αυτό το κομμάτι είναι Sisters of Mercy? Του λέω, όχι, ας πούμε είναι από την μπάντα μου. Λέει, τι εννοείς, γιατί ας πούμε είναι δικό σου, εσύ τραγουδάς? Λέω, ναι. Και του το έγραψε, τέλος πάντων, την επόμενη φορά κανονίσαμε που ξανά παίξα, του το έγραψε ένα CD και είναι το Heartblades που θα ακούσετε τώρα, το οποίο, ας πούμε, για μένα είναι βασικά από τα αγαπημένα μου και ειδικά στο live. Έχουμε και σχετική ερώτηση για αυτό το κομμάτι αμέσως Ωραία, μετά, οπότε ωραία. ας το ακούσουμε πρώτα.
Λοιπόν, έχουμε και ερώτηση από το κοινό. Αυτό είναι που με έχει ενθουσιάσει πάρα πολύ, γι' αυτό έκλεισα λίγο από το τραγούδι. Δεν μπορώ να περιμένω. Συγγνώμη, παιδιά. Η ερώτηση είναι από τον Μανώλη και μας ρωτάει: την περίοδο της Χούντας, ο Θεοδωράκης, ο Σαββόπουλος, ήταν το ροκ της εποχής. Γιατί είναι δύσκολο σήμερα να γραφτεί επαναστατικός ήχος με καθαρό στίχο? Μήπως έχει γραφτεί, αλλά η τυποποιημένη μουσική, το τυποποιημένο ύφος, η τυποποιημένη ενδυματολογία απομακρύνει και αποδυναμώνει τις όποιες προσπάθειες? Είναι προς εσάς η ερώτηση από το κοινό μας. Υπάρχουν σχήματα και καλλιτέχνες που κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά νομίζω δεν είναι τόσο εμφανής η δουλειά τους, γιατί πρώτον προφανώς δεν συμφέρει. Δεν νομίζω ότι πραγματικά μπορεί να παιχτεί πλέον, να υπάρξει airplay, είτε στο ραδιόφωνο που πλέον όλοι παίζουν με playlist, είτε σε κάποιο τηλεοπτικό μέσο κάτι τέτοιο. Θα θεωρηθεί ως ακραίο στην εποχή μας. Αν θέλει ο Μανώλης, εγώ μπορώ να του προτείνω να ακούσει κάτι πάντως. Αν μου στείλει μήνυμα στον Irvain τη σελίδα, θα του στείλω κάτι και πρόσφατο και καλό και επαναστατικό. Ωραία, Μανώλη, τους άκουσες λοιπόν. Είναι πάνω σου τώρα οι υπόλοιποι. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση σχετικά με το κομμάτι που ακούσαμε πριν. Αναφέρεται, νομίζω, στη σχέση των δύο φίλων και πώς το ένα έχει την τάση να, όχι να πληγώνει, να κατατρώει κατά κάποιο τρόπο το άλλο. Τις ερωτήσεις προς τα εκεί, αυτός είναι στιχουργικά υπεύθυνος κατά κύριο λόγο. Εσύ. Για πες μας την άποψή σου για αυτό το θέμα. Καλά, και εσύ θα μπορούσα να απαντήσεις, αλλά... Μπορώ να απαντήσω, αλλά ρωτάει για το κομμάτι το συγκεκριμένο. Ότι η σχέση των ανθρώπων είναι τόσο αλληλοεξόντωσης. Για το Heartbleeds μιλάμε γενικότερα. Ναι. Γενικά δεν είπατε κιόλας ότι τα τραγούδια τα περισσότερα αναφέρονται σε αυτή τη μάχη, να το πω έτσι, μεταξύ των φίλων, για τη σχέση τους? Όχι, δεν είναι ακριβώς των φίλων, με ό,τι και αν γράφεται το φι, απλά... πρώτα απ' όλα, ο στίχος κάποιες φορές δεν είναι ξεκάθαρο το μήνυμά του, έτσι, στα τραγούδια του Irvain. Απλά αν κάποιος γνωρίζει, ας πούμε, αγγλικά και ακούσει και το κομμάτι και διαβάσει όλους τους στίχους, πιστεύω θα βγάλει νόημα για το τι ακριβώς, σε τι αναφέρομαι. Για το Heartbleeds, ας πούμε, που ναι μεν τραγουδάω εγώ, ας πούμε, άντρας εντός εισαγωγικών προς γυναίκα, αλλά θα μπορούσε αντίστοιχα να ισχύει και το αντίστροφο. Δηλαδή, Heartblades είναι καρδιές λεπίδες, δηλαδή που όταν γνώρισε έναν άνθρωπο εντός εισαγωγικών σου δίνει κατά κάποιο τρόπο την καρδιά του ή την κερδίζεις κλπ. Και έχουμε δει πάρα πολλές φορές, όλοι μας πιστεύω, ότι ένα άτομο το οποίο είχαμε καλή σχέση και είχαμε κερδίσει την εμπιστοσύνη, δηλαδή την αγάπη του, οτιδήποτε, έχει γυρίσει λίγο καιρό μετά και αυτό έχει μετατραπεί σε άλλα συναισθήματα τα οποία κόβουν είτε στην πραγματικότητα είτε νοητά. Δηλαδή να πληγώσουν εντός αγωγικών, να καταστρέψουν τον άλλο, να τον κάνουν να νιώσει άσχημα, αλλά όλα αυτά είναι μέσα στο παιχνίδι και στην ανθρώπινη φύση. Στην πλειονότητά τους έτσι γυρίζει. Ναι. Νομίζω ότι ζητάμε και λίγο την καταστροφή σαν άνθρωποι. Όχι, εγώ δεν τη ζητάω, αλλά δυστυχώς... Σου έρχεται. Μια άλλη ερώτηση που νομίζω είναι και αρκετά εύστοχη. Είστε πολλά άτομα στο συγκρότημα. Υπάρχουν κάποιες φορές αναταραχές, μεταξύ σας διαφωνίες και αν ναι, πώς τις επιλύετε? Όπου υπάρχει περισσότερος από ένας, υπάρχουν και αναταραχές. Είτε πρόκειται για σχέση, είτε πρόκειται για φιλική σχέση, είτε πρόκειται για συγκρότημα. Τώρα εντάξει, μπουνιές δεν έχουμε παίξει. Τουλάχιστον όσο είμαι εγώ στο σχήμα, γιατί εγώ, παρένθεση, μπορεί να το δημιουργήσαμε με τον Ηλία, εγώ τότε έπαιζα κιθάρα, έφυγα και επέστρεψα μπασίστας. Ενδιάμεσα δεν ξέρω αν παίχτηκε τέτοιο σκηνικό, αλλά μπουνιές δεν έχουμε παίξει. Οι τόνοι ανεβαίνουν εννοείται, όπως και σε οποιαδήποτε σχέση. Αλλά τι είναι αυτό που σας κρατάει εν τέλει μαζί και δεν... Αυτοί οι τόνοι απλά που ανεβαίνουν γίνονται κάτι χειρότερο που σε πολλά συγκρότηματα? Είμαστε και φίλοι, πέρα ότι παίζουμε στο ίδιο συγκρότημα. Δηλαδή θέλω να πω ότι βγαίνουμε όλοι μαζί, γνωριζόμασταν και πιο πριν, έτσι. Οπότε θεωρώ ότι είναι και αυτό.
Εσύ, Άγγελε, είπες ότι ήσουν στο συγκρότημα, έφυγες και επέστρεψες. Ναι. Πώς Τώρα- πήρες την απόφαση να φύγεις και να επιστρέψεις πάλι στην ίδια μπάντα, στο ίδιο συγκρότημα? Λοιπόν, είναι λίγο περίπλοκο. Είναι συνδυασμός διαφόρων πραγμάτων. Ας το βαφτίσουμε για να μην αναλύσουμε και να μην προσβάλλουμε άτομα. Ότι έπρεπε να γίνει ένα διάλειμμα για μια αναζήτηση διαφορετικών μονοπατιών. Θα θέλαμε τώρα να μας πείτε κάποια πράγματα για τη δισκογραφική σας δουλειά, την πρώτη σας δισκογραφική δουλειά μάλιστα. Μας φέρανε εδώ τα παιδιά και CD τους και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλουμε να μας πείτε γενικά για αυτήν την πρώτη σας δισκογραφική δουλειά. Ωραία. Αρχικά θα ήθελα να πω ότι το συγκεκριμένο EP ήταν έτοιμο εδώ και 3 χρόνια. Απλά από τότε που ξεκίνησε η κρίση, δυστυχώς η εταιρεία με την οποία είχαμε κλείσει να βγει από εκείνη, αφού πέρασε ένα χρονικό διάστημα 1 και περισσότερου χρόνου, τελικά δεν το έβγαλε, όχι ξεκάθαρα για οικονομικούς λόγους, έγιναν και άλλα τα οποία δεν θα ήθελα να θίξω, γιατί, πώς θα το πω, υπήρχε περίπτωση μέχρι και να έχουμε νομικά θέματα τελικά με εκείνους, απλά με απόφαση δική μας, είπαμε τελειώνουμε, τους αφήνουμε όπως μας άφησαν και αυτοί και περιμέναμε καιρό, τους αφήνουμε και εκείνους να περιμένουν, γιατί δεν φέρθηκαν σωστά, δεν τήρησαν τη συμφωνία βασικά που είχαμε κλείσει τότε και αποφασίσαμε να αναζητήσουμε μια ξένη εταιρεία. Φάγαμε περίπου 2 χρόνια και σε συνδυασμό με μία μάνατζερ Ιταλίδα που είχαμε υπογράψει, η οποία δυστυχώς ούτε αυτή από τη σειρά, από πλευράς της κράτησε τη συμφωνία, δεν μας βρήκε καν εταιρεία, τουλάχιστον κάποια εταιρεία που να θεωρούμε ότι ήταν αξιοπρεπής για να βγάλουμε να κυκλοφορήσει, ας πούμε, αυτό το EP. Και για να μην τα πω λόγο, πέρσι αποφάσισαμε από μια καινούργια ελληνική εταιρεία, τον Εξαρχιώτη, και ευχαριστούμε πολύ τον Ευθύμη για την κυκλοφορία του EP. Το βγάλαμε. Αυτή τη στιγμή υπάρχει έτοιμο το άλμπουμ για το οποίο κάνουμε αναζήτηση εταιρείας πάλι από το εξωτερικό. Είμαστε όμως σε καλό δρόμο. Αυτή την περίοδο έχουμε ξεκινήσει και τη συνεργασία μας με καινούρια manager, με ένα ελληνικό πρακτορείο management που λέγεται Angels PR, οπότε μας βοηθούν και αυτοί στην αναζήτηση εταιρείας και πιστεύουμε ότι πολύ σύντομα θα έχουμε αποτελέσματα και νέα γι' αυτό. Επομένως, έχετε και άλλα κομμάτια έτοιμα, εφόσον μου λες ότι ετοιμάζετε. Λοιπόν, ένα κομμάτι πότε θεωρώ εγώ προσωπικά ότι είναι έτοιμο. Όταν έχει φτάσει σε ένα 80-90%, δηλαδή μπορεί να μην είναι τέλεια η μίξη, να μην έχει γίνει mastering, θα βάλουμε π.χ. μετά ένα κομμάτι που είναι πολύ πρόσφατο, από τα πιο καινούργια ας πούμε, το οποίο δεν είναι μιξαρισμένο όπως τα άλλα, αλλά παρόλα αυτά θεωρώ ότι είναι αξιοπρεπές, δηλαδή ότι ακούγεται μια χαρά, θα μου πείτε και στην άποψή σας. Από κομμάτια, όπως τα υπολογίζω, για να είναι σε ένα πολύ καλό ποσοστό έτοιμα, δηλαδή εκεί 70-80%, είναι γύρω στα 30 κομμάτια. Δηλαδή, αν βρούμε μια εταιρεία αξιοπρεπή, η οποία θα προμοτάρει τη δουλειά μας όπως πρέπει, και φυσικά στο εξωτερικό, γιατί μόνο στην Ελλάδα, καλώς ή κακώς, δεν γίνεται, έχουμε σκοπό να κυκλοφορήσουμε όσο πιο σύντομα και 2 και 3 άλμπουμ. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι να βρούμε κάποιον συνεργάτη. Υπάρχει κάποια στιγμή στη μουσική σας πορεία που να έχετε ξεχωρίσει ως την καλύτερη και ως τη χειρότερη? Ωραία. Θα ξεκινήσουμε με τη χειρότερη. Η χειρότερη, όπως προείπα, ήταν η συνεργασία μας με την Ιταλίδα manager, η οποία, για να αναφέρω, ας πούμε, ένα γεγονός και μπορεί κάποιοι να με καταλάβουν. Γινόταν ένα φεστιβάλ στη Μαδρίτη και υπήρχε και ένα φεστιβάλ άλλο στη Βαρκελόνη. Υποτίθεται ότι θα πηγαίναμε να συνδυάσουμε το tour, αν μπορούσα να το πω, διήμερο θα ήταν. Δηλαδή θα παίζαμε στη Βαρκελόνη, αν δεν κάνω λάθος, την Παρασκευή και στη Μαδρίτη το Σάββατο. 1 μήνα πριν το live, μας είχαν πει ότι θα πάμε όλα πληρωμένα και ξενοδοχεία και στήρια κλπ. Εμείς ήμασταν φυσικά σε αναζήτηση τώρα να δούμε πότε θα φύγουμε, πώς θα κουβαλήσουμε εξοπλισμό και όλα αυτά. Για να μην τα πω λόγο, 10 μέρες πριν το live δεν μας είχαν στείλει τα εισιτήρια. Και ξαφνικά μας λένε, θα έρθετε με δικά σας έξοδα πληρωμένα,
όπως και το ξενοδοχείο, και ότι απλά θα μας έδιναν κάποιο ποσοστό από τα εισιτήρια του event, ας το πούμε. Και φυσικά εννοείται ότι τους είπα ότι όχι μόνο δεν πάμε, δηλαδή ήμουν και κατηγορηματικός. Μετέφερα μέσω της μάνατζερ να τους πει και κάποια άλλα σχόλια από πλευράς μου. Το καλύτερο τώρα, όχι live, αν μπορώ να το πω, αλλά το καλύτερο σαν εμπειρία ήτανε και το live μας στην Πάτρα, που είχε πάρα πολύ κόσμο, και ειδικά το live μας στο Βόλο, που τότε ο Άγγελος δεν ήταν, το οποίο για μένα ήταν... Ναι, ήταν φοβερή εμπειρία, γιατί παίξαμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί, Αποθήκη λεγόταν, τώρα αν δεν κάνω λάθος έχει μετονομαστεί και είναι στο λιμάνι του Βόλου, το οποίο είχε άψογο ήχο, ήταν φοβεροί επαγγελματίες τα παιδιά που διοργάνωσαν, ας πούμε, το event, είχε πάρα πολύ κόσμο, πρέπει να είχε γύρω στα 320 με 340 άτομα, και μείναμε και 2 μέρες στο Βόλο, περάσαμε δηλαδή τέλεια γενικώς, πέρα ότι το live ήταν πάρα πολύ καλό. Δηλαδή αυτά τα 2 μου έχουν μείνει σαν πολύ καλά και live και εμπειρίες γενικότερα του συγκροτήματος εκτός Αθηνών. Εσένα, Άγγελε? Εμένα στο συγκρότημα, προφανώς με ρωτάς για το συγκεκριμένο θέμα, έτσι. Κοίταξε, η χειρότερη περίοδος για μένα ήταν όταν αποχώρησα. Obviously. Η καλύτερη θεωρώ ότι ήταν όταν καταφέραμε να βγάλουμε το EP, διότι το παλεύαμε χρόνια. Λίγο αποχωρήσεις μελών, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, λίγο κάτι περίεργα σκηνικά στις ηχογραφήσεις. Δεν είχε κάτσει. Ωραία. Μάλιστα. Πριν πάμε σε τραγούδι, θέλω να ρωτήσω αν θα σκεφτόσασταν για να συνεχίσετε μόνιμα την καριέρα σας στο εξωτερικό. Θα σκεφτόσασταν κάτι τέτοιο? Εγώ προσωπικά, η αλήθεια είναι ότι δεν θα έφυγα από τη χώρα. Δηλαδή μπορεί να έφυγα για κάποιο καιρό, π.χ. να κάνω κάποια live κλπ. Για να φύγω μόνιμα δεν θα έφευγα, γιατί δεν το έκανα παλιότερα που ήταν και καλύτερη περίοδος, ας πούμε, οικονομικά, αν μπορώ να το πω, που είχα μια πάρα πολύ καλή πρόταση να πάω ως drummer, βέβαια, όχι ως τραγουδιστής, σε ένα φιλανδικό συγκρότημα αρκετά γνωστό. Δεν θα το έκανα. Πιστεύω ότι ακόμη και αν η βάση συγκροτήματος είναι στην Ελλάδα, ότι μπορούμε να διαχειριστούμε π.χ. τα tour και αν προκύψει κάτι τέτοιο, πολύ εύκολα. Δηλαδή πλέον και λόγω της τεχνολογίας και ότι είναι εύκολο να κλείσει και αεροπορικά και είναι και πλέον και αρκετά φτηνά για κάποιες χώρες. Αν αξίζει φυσικά να πάμε για live, θα πάμε, και όσο και αν κρατήσει το tour ή οτιδήποτε. Δεν νομίζω δηλαδή ότι υπάρχει λόγος να φύγουμε από τη χώρα για να μπορέσουμε να προωθήσουμε έξω τη δουλειά μας. Αυτό. Εσύ, Άγγελε, συμφωνείς με αυτό το σκεπτικό? Συμφωνώ. Απλά ούτως ή άλλως δεν απευθυνόμαστε, όπως είπαμε πριν, μόνο στο ελληνικό κοινό, γιατί είναι μια μικρή μερίδα των ανθρώπων που ακούν μουσική. Σίγουρα απευθυνόμαστε και προς ανθρώπους στο εξωτερικό. Τώρα με κάλυψε πλήρως ο Ηλίας. Ωραία, τότε πάμε σε ένα τραγούδι. Θα μας πεις, Ηλία, ποιο θες να βάλουμε επόμενο? Πάμε το Vile Angel, που είναι και στο EP μετά το Heartbleeds, τρίτο στη σειρά. Μάλιστα. Πιο κάτω... Συγγνώμη, παιδιά, έχω εδώ πέρα, ο Ηλίας πρέπει να πλέει εκείνο στα τραγούδια, για να τα πάμε μια σειρά. Οπότε είμαστε λίγο στην Μάλιστα, αμμονή. το βρήκαμε, Ωραία. παιδιά. Απολαύστε το.
Επιστρέψαμε εδώ. Ακούτε Rising with the Stars για όσους συντονιστήκατε τώρα. Είμαστε μαζί σας κάθε Σάββατο 6 με 8. Δεχόμαστε ερωτήσεις φυσικά και χαιρόμαστε πολύ που σήμερα έχουμε δεχθεί... Έχουμε ενεργό κοινό. Μου άρεσε πάρα πολύ που δεχόμαστε ερωτήσεις στο chat. Και θα πω τώρα μία μέσω που μας στάλθηκε. Και η ερώτηση είναι η εξής. Μία νέα τάση στην ελληνική σκηνή είναι η σύνθεση jazz και σε ρεμπέτικα. Τι μπορεί να υποθεί για την Gothic? Μπορεί να πάει πιο μακριά από τη rock? Αυτή είναι η ερώτηση από θεατή μας. Τώρα απαντήστε. Προφανώς μάλλον εννοεί κάποια συγκροτήματα σε στυλ Villagers of Ioannina City και τέτοιο. Όχι. Τέτοιο εννοεί στυλ. Αυτό το swing που παίρνουν παλιά ρεμπέτικα και τα διασκευάζουν. Ωραία. Εγώ είμαι υπέρ, αλλά επειδή έχω δει και σε αυτό το ύφος ότι υπάρχουν κάποιοι fake τύποι που είναι μέσα στη φάση. Δηλαδή, βλέπεις, ας πούμε, τον τρόπο που τραγουδάνε που δεν το νιώθουν. Δηλαδή, το κάνουν απλά και μόνο για τη μόδα. Αλλά εγώ φυσικά και είμαι υπέρ του να κάνεις, ας πούμε, μία μίξη έτσι ρεμπέτικου και με πιο σύγχρονα ή εναλλακτικά είδη μουσικής. Με βρίσκει σύμφωνο. Απλά να μην γίνεται, πώς να το πω πιο απλά, για τη μόστρα. Αυτή είναι η άποψή μου. Ωραία, νομίζω μας κάλυψες. Όχι, απλά δεν απαντήσαμε νομίζω στο αν μπορεί να πάει το Gothic. Αυτό είναι βασικά, όντως, το πιο βασικό. Καταρχάς, το Gothic μέρος του rock είναι. Οπότε, αν πάει παραπέρα το Gothic, θα πάει το rock παραπέρα. Και το Gothic, να ξέρετε, ότι αν το άκουγαν άτομα, δηλαδή, αν υπήρχε προώθηση έστω και λίγη, όπως υπήρχε κάποτε, ας πούμε, το 2003-2004 και λόγω των hymns στην Ελλάδα, υπήρχε προώθηση αυτού του είδους. Εγώ θεωρώ πραγματικά ότι το gothic rock, έτσι, με ατμοσφαιρικό ήχο κλπ, ότι μπορεί να το ακούσει οποιοσδήποτε. Σε αντίθεση π.χ. με κάποια είδη της metal που μπορεί να τα θεωρήσουν πιο extreme κλπ. Είναι λίγο παρεξηγημένη η gothic μουσική. Και είναι και παρεξηγημένη, εννοείται, στο ότι, ας πούμε, τους θεωρούν ακραίους και σκοτεινούς τύπους όσοι την ακούν, είτε παρακμεακούς, είτε με ψυχολογικά καμία σχέση. Για μένα η Gothic δίνει αυτό που είπα πριν, δηλαδή ότι μπορείς να εκφράσεις συναισθήματα και κάποιες προβληματικές, το πούμε, ανθρώπινες καταστάσεις, αλλά και με αξιοπρεπή τρόπο και πάνω απ' όλα με το συναίσθημα. Γιατί αυτό είναι το βασικότερο συστατικό της Gothic, γενικώς του Gothic ύφους και ήχου. Υπάρχει κάποια συνεργασία που θα θέλατε να κάνετε, που ονειρεύεστε? Εγώ προσωπικά θα ήθελα, αν γινόταν κάποτε, ο Trent Reznor, το Nine Inch Nails, ο τραγουδιστής, να μας έκανε παραγωγή στο δίσκο. Σέγγελα. Σε επίπεδο συγκροτήματος είναι, Ναι. έτσι. Θα συμφωνήσω με τον Ηλία. Ομοφωνία, λοιπόν. Ωραία. Εγώ θα σας ρωτήσω λοιπόν το εξής, είναι λίγο αστείο. Κάποια live εμφάνιση που θα θέλατε να ξεχάσετε? Πολλές. Άνετα. Σας τη λέω τώρα. Πείτε μας, θέλουμε να ακούσουμε. Ωραία. Όχι όλη την εμφάνιση, αλλά ναι, έτσι όπως τελικά κατέληξε το live. Και ήταν ο λόγος που είχε φύγει ο τότε μας drummer. Ήταν, αν δεν κάνω λάθος, το 2006. Είχαμε ανοίξει τη συναυλία των Star Industry, αν δεν κάνω λάθος. Ή τον Elusive ή τον Star Industry, στον Dada. Και για να μην τα απολογώ, έκανα τραγικό λάθος τότε drummer. Δηλαδή σταμάτησε ένα κομμάτι στη μέση του. Μείναμε όλοι, γιατί δεν είχε ξαναγίνει ποτέ. Δεν ξέρω τι σκεφτόταν. Και φυσικά, επειδή είμαι και λίγο, ας πούμε, έτσι, αντιδραστικός, παρορμητικός, του έκανα κάποια χειρονομία έτσι, που την είδαν όλοι. Και μετά το live του είπα ότι ή σοβαρεύεσαι ή φεύγεις. Και τελικά έφυγε, μάλλον δεν μπορούσε να σοβαρευτεί. Οπότε αυτή είναι το συγκεκριμένο live που θέλετε να... Ναι. Κατάλαβα. Να πούμε κιόλας τώρα και στον αέρα ότι τις ερωτήσεις μας έχει στείλει και τις δύο ο Μανώλης και μας ακούει από Αμερική, μάλιστα να πούμε. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη, έχουμε και ακροατές και σε άλλες υπήρους. Τρομερό. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που έχει βρει το χρόνο και μας ακούει. Και προχωράμε τώρα στις ερωτήσεις, γιατί έχουμε αρκετές και θέλουμε να τις προλάβουμε. Τι αίσθημα σας διακατέχει όταν βρίσκετε στη σκηνή, τώρα που μιλήσαμε για live? Ποιο είναι αυτό το αίσθημα? Υπάρχει πάλι σχετική ανάρτησή μου στο Facebook πρόσφατα. Νομίζω ότι μόνο εκεί μπορώ να είμαι ο εαυτός μου, με την έννοια ότι είμαι απελευθερωμένος, δεν έχω δεύτερη σκέψη του
τι έκανες, τι θα κάνεις, γιατί θα το κάνεις, πώς είσαι στημένος, πώς κινείσαι. Νομίζω στο μεγαλύτερο μέρος της υπόλοιπης ζωής μου αναγκαστικά κινούμε εντός κάποιων πλαισίων. Θα αλλοιώνατε ποτέ το στυλ της μουσικής σας για να γίνετε λίγο πιο εμπορική, ώστε να ακουστείτε περισσότερο, να αποκτήσετε ένα πιο ευρύ κοινό? Όχι. Ξεκάθαρα, τελεία, μπαμ. Εκτός του ότι σκέτο όχι, νομίζω ότι αν θέλαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο θα είχαμε ασχοληθεί με κάποιο άλλο είδος μουσικής και θα είχε τελειώσει η υπόθεση. Εννοείται αυτό. Πολύ τίμιο αυτό, εντάξει, που λέτε. Μια πρόβλεψη για τη μελλοντική σας πορεία γενικότερα του συγκροτήματος, πώς βλέπετε τους εαυτούς σας? Μην πεις για την παγκόσμια περιοδία. Όχι, όχι, όχι. Θα πω κάτι άλλο Θα πήγε αυτό, που θα καλύψει νομίζω για την ερώτηση. Πώς βλέπουμε. Εγώ θα ήθελα, αν μπορώ, να κάνω μια πρόβλεψη για τον επόμενο 1,5 χρόνο, άντε 2 χρόνια. Επειδή εδώ και περίπου 12 χρόνια παίζω DJ σε μαγαζιά πέρα από μουσική. Και θεωρώ ότι κάποια vibes στο προς τα που θα πάει η φάση μπορώ να την πιάσω. Εγώ θα πω το εξής. Αν θεωρήσουμε ότι η rock, έτσι, μουσική τα συμπεριλαμβάνει όλα, και το metal και το gothic και αυτά, είναι η μόνη μουσική η οποία, για να το πω απλά, ποτέ δεν πεθαίνει και ποτέ δεν θα πεθάνει. Και να γίνει αυτό μέσα από τις τάχτες θα ξανανεύει σαν το φοίνικα και θα ξαναλάμψει. Γιατί είναι η πιο πλήρης μουσική, αν μπορώ να το πω, για μένα μαζί με την κλασική είναι οι πιο πλήρης μουσικές, γιατί έχουν όλα τα είδη, μπορούν να καλύψουν όλες τις συναισθηματικές ανάγκες ενός ανθρώπου, ενώ αντιθέτως κάποια στυλ μουσικής κάνουν ένα πράγμα. Δηλαδή, άλλο κράζει μόνο την κοινωνία, χωρίς, ας πούμε, να αναλογείται τι κάνει από πλευράς αυτός που το ακούει. Άλλο λέει για αυτά που έκραζα πριν, τα δίθεν και τα τέτοια. Δηλαδή, θέλω να πω ότι είναι πλήρης μουσική. Αυτό έχει αρχίσει πάλι και το καταλαβαίνει ο κόσμος, και η πρόβλεψή μου εν ολίγης είναι ότι θα ξανανεύει πάρα πολύ σύντομα, γιατί έχουν φτάσει σε τέλμα τα υπόλοιπα μουσικά είδη. Είναι κορεσμένα, τα τραβάνε από τα μαλλιά. Και αυτό γιατί έχουν επενδύσει καλώς ή κακώς κάποιες εταιρείες σε παραγωγούς που τους προμοτάρουν full, αλλά πιστεύω ότι δεν θα κρατήσει. Δηλαδή, σε 1 χρόνο περίπου από τώρα θα δείτε ότι αυτά τα είδη που είναι τώρα πάνω, τα mainstream κλπ, θα δείτε την πτώση τους και δεν θα το πιστεύετε. Οπότε και εμάς η πορεία, καλώς ή κακώς, θα ανέβει, γιατί και εμείς αποτελούμε ένα μέρος του rock και λοιπά ήχου. Επανέρχομαι πάλι στο θέμα του live. Θεωρείτε πως μια live εμφάνιση είναι επιτυχημένη όταν υπάρχει αρκετός κόσμος ή όταν είστε ηχητικά εσείς καλά? Και τα δύο, σίγουρα. Δεν θα ξεχωρίζατε κάτι σε κάποια περίπτωση? Αν δεν έχεις καλό ήχο και έχεις κόσμο, δεν έχει νόημα. Αν δεν έχεις κόσμο και έχεις καλό ήχο, πάλι είναι λες και παίζεις στο στούντιο. Σωστό. Ανταγωνισμός στο χώρο σας υπάρχει, στο χώρο της gothic μουσικής? Ανταγωνισμός, δηλαδή, με άλλους καλλιτέχνες? Γιατί ήταν μια ερώτηση που είχαμε κάνει και στην προηγούμενη εκπομπή και μας απαντήσαν ότι υπάρχει σε άλλα είδη μουσικής υπάρχει πολύ έντονος ανταγωνισμός. Αυτοί έχουν, εμείς δεν έχουμε όμως. Αυτό είναι το θέμα. Πολύ καλό αυτό. Όχι, υπάρχει μια περίεργη νοοτροπία στην Ελλάδα που δεν μπορώ να την καταλάβω, με την έννοια ότι όχι μόνο στο gothic, είτε στο metal, είτε στο rock, γενικότερα, σε οποιοδήποτε μουσικό είδος υπάρχει από, εντάξει, όχι από όλους, πάντως πολλά σχήματα βλέπουν τα άλλα ανταγωνιστικά, άνευ λόγου και αιτίας, ενώ υπάρχουν διεθνείς σχήματα που έχουν καταξιωθεί καλλιτεχνικά και μπορεί να δανειστεί το ένα σχήμα το μέλος του άλλου, γιατί ξέρω εγώ ο μπασίστας τους έσπασε το χέρι του και γνωρίζουν και τα κομμάτια τους μεταξύ. Ένα χαρακτηριστικό, όχι στο χώρο του goth τώρα, που έλεγα παλιότερα, υπήρχε εκείνη η περίεργη κόντρα τέλος των 90s, αρχές του 2000, Βύση Βανδύ, και έβλεπες την ίδια ώρα στο εξωτερικό, στο χώρο του metal, ας πούμε, τραγουδούσε ο Dickinson τον Iron Maiden μαζί με τους Judas Priest, που θεωρητικώς είναι ανταγωνιστές, ή αντιστρόφως διασκεύαζε ο Λέμι τον Motorhead Metallica και εδώ τσακωνόντουσαν, λες και ήταν στο Μα δυστυχώς ποτέκι, ας πούμε. αυτό μας έχει φάει στην Ελλάδα.
οι διαμάχες μεταξύ μας. Υπάρχει κάποιο ελληνικό συγκρότημα με το οποίο θα θέλατε να συνεργαστείτε? Να συνεργαστούμε του στυλ να ανοίγαμε συναυλία τους ή να παίζαμε μαζί live, ναι. Και τους το έχω προτείνει κιόλας. Είναι οι Septic Flesh. Εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ. Όχι ότι δεν μου αρέσουν π.χ. οι Rotting Christ, γιατί αυτό θα πει κατευθείαν κάποιος αν αναφέρει Septic Flesh. Απλά θεωρώ ότι το συναίσθημα που βγάζει κάποια κομμάτι Septic Flesh και η ατμόσφαιρα, ότι είναι μοναδική. Δηλαδή, και πιστεύω ότι θα ταιριάζαμε, ας το πούμε, γιατί κάποιος θα πει αυτοί παίζουν black metal. Πρώτα απ' όλα, εγώ δεν το θεωρώ black metal ή death metal ή... Θεωρώ ότι είναι αυτοί που είναι, γράφουν φοβερή μουσική, ξέρουν πραγματικά τι κάνουν και θα ήθελα σε κάποια φάση να ανοίξουμε ένα live τους. Για να συνεργαστούμε τώρα μουσικά, αυτό ποτέ δεν το αποκλείουμε. Δηλαδή, κάλλιστα θα μπορούσε κάποιο κομμάτι π.χ. Να έρθει να παίξει κιθάρα, π.χ. Ποιος να πω, ο Μπομπ Κατσιόνης, ας πούμε, που είναι και φίλος και τον ξέρω χρόνια. Άνετα πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Απλά προέχει το να βρούμε, ας πούμε, μια εταιρεία για το άλμπουμ. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν το τραγούδι τους Die Again. Να πούμε ότι όλα τα τραγούδια που έχουμε βάλει μέχρι τώρα είναι από την πρώτη τους δισκογραφική δουλειά. Εκτός από το πρώτο. Εκτός από το πρώτο. Όχι, και το πρώτο είναι. Το Grave. Α, το Grave βάλαμε πρώτο. Γράφετε Ωραία. λάθος. Είναι όλα λοιπόν από την πρώτη της δισκογραφική δουλειά. In a game we couldn't play. Well, lost your
Και μιας που αναφέραμε για την πρώτη σας δισκογραφική δουλειά, θα θέλαμε να μας πείτε τα συναισθήματα που νιώσατε όταν κρατήσατε για πρώτη φορά στα χέρια σας αυτή τη δουλειά. Ωραία. Αρχικά χαίρομαι ιδιαίτερα που κυκλοφόρησε το EP, που έγιναν όλα όπως τα θέλαμε, δηλαδή μας έδωσε τη δυνατότητα το ότι επιλέξαμε εμείς την εταιρεία, η οποία ήταν ανεξάρτητη φυσικά, δεν ήταν παρακλάδι πολυεθνικής ή κάτι τέτοιο, οπότε είχαμε ακριβώς τον ήχο όπως τον θέλαμε, τα γραφιστικά έγιναν απογραφίστα ακριβώς και αυτά όπως επιθυμούσαμε, η φωτογράφηση επίσης, η φωτογραφία που είναι μπροστά από εμάς. Πιστεύω ότι είναι καλό EP, ας πούμε, για το ξεκίνημα μιας μπάντας, αν και άργησε. Τι άλλο πω, ότι την πρώτη μέρα φυσικά το έβαλα το CD και το άκουσα 5-6 φορές συνεχόμενα, γιατί καλώς και κακώς άλλο το MP3 και άλλο το CD. Δηλαδή, πιστεύω ότι αν έχεις και ένα καλύτερο ηχοσύστημα μπορείς να καταλάβεις τη διαφορά. Αυτό, και φυσικά ήμουν πολύ χαρούμενος. Πριν ρωτήσεις Σταυρούλα αυτό που θέλει, θέλω να ρωτήσω αν στα 11 χρόνια που υπάρχει το Invane έχετε σκεφτεί ποτέ να διαλύσετε κατά κάποιο τρόπο το συγκρότημα. Κρίσιμη ερώτηση. Νομίζω ότι για να κλείσαμε δεκαετία και να μην το έχουμε διαλύσει δεν θα γίνει ποτέ. Ποτέ, εντάξει, χαλάρωσε. Ποτέ. Όσο ζω δεν θα γίνει και έτσι. 80 χρονών θα παίζω. 80 χρονών θα ανεβαίνω και θα τραγουδάω το Die Again μέχρι να πεθάνω. Επί σκηνής. 10 χρόνια είναι πολλά. Οπότε θέλουμε να μας πείτε για τον καθένα από εσάς. Τι είναι Invane, τι σημαίνουν για σας. Λοιπόν, πάλι θα απαντήσω όπως είχα απαντήσει. Είναι σαν ένα παιδί σου, ας πούμε. Εντάξει, εγώ έχω την ιδιομορφία ότι έφυγα και επέστρεψα, αλλά μεγαλώνεις μαζί του, είσαι κάπως ανώριμος στην αρχή, οριμάζοντας και το σχήμα μαζί. Γίνεται νομίζω μέρος της ζωής σου και καταναλώνει πολύ την ενέργειά σου, αλλά αντιστοίχως σου δίνει αντίστοιχα ποσά ενέργειας. Θα θέλατε να μας πείτε και λίγο πιο αναλυτικά για τις επιρροές σας. Νομίζω είναι κάτι που ενδιαφέρει πολύ το κοινό μας και επειδή έχουμε και κάποια τραγούδια, νομίζω που παραπέμπουν σε αυτές, θέλουμε να ακούσουμε πιο αναλυτικά. Ωραία. Θα ήθελα να αναφέρω τις πιο παλιές, ας το πούμε, μπάντες, οι οποίες είναι Sisters of Mercy, Type O Negative, θα βάλουμε και πιο μετά τραγούδια τους, η Star Industry, Elusive, δηλαδή είναι gothic rock, ας το πούμε παραδοσιακές μπάντες, η Fields of the Nephilim. Μετά έχουμε φυσικά επιρροές από τον πιο πρόσφατο gothic rock χώρο και ήχο, δηλαδή η Hymn, 69 που είναι και η φιλανδική σκηνή που ανέφερα, η Sentence φυσικά που είναι από τις αγαπημένες μας μπάντες και των δύο. Εντάξει, όμως υπάρχει πάντα η gothic αισθητική στο Sentence, δηλαδή και του συναισθήματος και της μελαγχολίας και στους Φιλανδούς γενικότερα αυτό. Ή του Die For, ας πούμε, που έχουμε παίξει και παλιότερα. Το πρώτο μας live είχαμε τη χαρά να γίνει στο Θέατρο Παπάγου 29 Ενάτου το 2005, μέρα γενεθλίων μου, και είχαμε ανοίξει στους Κάρον και τους Die For μαζί, που είναι εμένα από τις αγαπημένες μου, ας πούμε, φιλανδικές μπάντες και φυσικά και επιρροές. Και τέλος, οι επιρροές από το διαφορετικό, ας το πούμε κάπως industrial χώρο, είναι οι Nine Inch Nails, Marilyn Manson, οι Dope Stars, οι Rammstein και τέτοιου είδους μπάντες, οι οποίοι, ας πούμε, έχουν κάπως πιο βαριές κιθάρες και λίγο διαφορετικά πιο ηλεκτροπλήκτρα. Οι Blue Tangle, ας πούμε, εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ, που είναι του πιο φυσικά gothic EBM χώρου, αλλά δεν πάβει να είναι σχετικές. Εφόσον ανέφερες το πρώτο σας live, θέλω να μου πείτε λίγο τι θυμάστε από εκείνη τη μέρα. Έβρεχε πολύ. Είχαμε μαλλιά. Εγώ είχα πιο πολλά. Έχει ακόμα. Καλά, εγώ τα είχα ξηρίσει πάλι, γιατί ήμουν κατά τη διάρκεια της στρατιωτικής θητείας. Ναι. Όχι, εγώ δεν θα ξεχάσω ότι επειδή ήταν στο Θέατρο Παπάγου και περιμέναμε πολύ κόσμο, ήταν ένα θέατρο, να δεν κάνω λάθος, χωρητικότητας 1.000 ατόμων, κάπου εκεί. Αφού έγινε το soundcheck και όλα αυτά, το απόγευμα και ήμασταν όλοι έτοιμοι για το live, ξέσπασε καταιγίδα, δηλαδή έβρεξε
σε σημείο που είπαμε να το ακυρώσουμε ή όχι. Αλλά φυσικά είχαν έρθει και οι μπάντες από τη Φιλανδία, που δεν γινόταν. Πάρα πολλοί κόσμος είχε αγοράσει από πριν εισιτήρια. Οπότε έγινε το live. Εγώ δεν θα ξεχάσω, ας πούμε, την εμπειρία του πώς ήταν να είμαι στα ίδια backstage και καμαρίνια με τους Κάρον και τους Die 4. Και γενικότερα συμπαθώ πάρα πολύ τους Φιλανδούς. Έχω πάει στη Φιλανδία 3 φορές. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία, δηλαδή ήταν εμπειρία ζωής. Και ευτυχώς η βροχή δεν το κατάστρεψε στο live, γιατί από την ώρα του live και μετά δεν ξαναέβρεξε. Να πούμε κάτι με ενθουσίασε τώρα. Εδώ μου έστειλε ο Μανώλης ότι μας ακούει, λέει, όλη η ελληνική παροικία φοιτητών σε ένα dim sum στη Chinatown, στην Αμερική. Χαιρετίσματα. Το επόμενο τραγούδι είναι αφιερωμένο σε εσάς, παιδιά. Δεν το λέω στα αγγλικά τώρα, μην μπερδέψω εδώ τους ακροατές, τους Έλληνες, αλλά θα σας το μεταφέρει ο Μανώλης. Το επόμενο τραγούδι είναι αφιερωμένο σε εσάς και είναι από τους The Sisters of Mercy, Lucretia My Reflection. Το βάζω. Worlds in between.
Επιστρέψαμε λοιπόν στο Spam Radio. Είμαστε η Rising with the Stars κάθε Σάββατο 6 με 8. Να θυμίσουμε λίγο τους τρόπους επικοινωνίας μας. Έχουμε τη σελίδα μας, την ομάδα μάλλον, στο Facebook Rising with the Stars. Τη σελίδα μας στο Instagram, επίσης Rising with the Stars, καθώς και τις σελίδες του σταθμού μας, Spam Radio στο Facebook και στο Instagram, αλλά και στο Twitter. Ενώ μπορείτε να μας στέλνετε και μηνύματα κατά τη διάρκεια της εκπομπής στο www.spamradio.gr. Σήμερα κοντά μας να υπενθυμίσουμε ότι έχουμε τους In Vain, ένα gothic rock συγκρότημα. Τους ευχαριστούμε και πάλι πάρα πολύ που είναι εδώ. Εμείς. Και να περάσουμε σε επόμενη ερώτηση. Σταυρούλα. Θα θέλαμε να μας πείτε ποιο τραγούδι ξεχωρίζεται περισσότερο και γιατί από τα δικά σας τραγούδια. Ωραία. Από αυτά που ακούσαμε ή γενικότερα? Γενικότερα. Ωραία. Να πω εγώ προσωπικά ποιο ξεχωρίζω, το Clouds Open νομίζω. Και άμα θέλετε να το βάλουμε και τώρα να το ακούσουμε. Θα βάλουμε, εννοείται. Ωραία, βάλτε. Έχουμε βάλει λίγα τραγούδια, οπότε νομίζω τους αξίζει στους ακροατές να τους βάλουμε τώρα Εννοείται. λίγο πιο απανωτά προς το τέλος. Never believed in love at first sight. How you changed my life, I couldn't describe. Just like a wish, pray to the stars, you came to me. You saved my life, you give me hope, all that I need. You were my salvation. You were my obsession, the only drug I really need. I need clouds open, let the light fall up on the face. Clouds open, ordinary, my embrace. Clouds open, let the sunshine fall up on the face. Clouds open. I know I caused you pain inside, but you should recall that we had good times. I gave you cry, tears of ice, my heart just died. All I need, see you smile one more time. You were my salvation. You were my obsession, the only drug I really need. I need clouds open, let the light fall up on the face. Clouds open, ordinary, my embrace. Clouds open, let the sunshine fall up on the face. Clouds open.
λίγο απότομα, νομίζω. Όχι, καθόλου, μόνο του τελείωσε. Αλλά θέλουμε να μας πείτε λίγο περισσότερο γιατί ξεχωρίζεται αυτό το τραγούδι. Δεν μας είπατε. Μας είπατε ποιο είναι το τραγούδι που ξεχωρίζεται, αλλά δεν μας είπατε γιατί έχει μια έτσι, πιο ξεχωριστή θέση στην καρδιά σας. Στη δικιά μου θα πω πρώτα, γιατί αρχικά μου αρέσει η μελωδία και η παραγωγή έτσι όπως βγήκε. Είναι από τα πιο καινούργια μας κομμάτια. Δηλαδή το άλμπουμ θα μοιάζει πιο πολύ σε αυτά. Καλός ή κακός. Δηλαδή έχει ίσως λίγο πιο ηλέκτρο πλήκτρα και λίγο πιο πολύ κιθάρα και σόλο κλπ. Αλλά πιστεύω ας πούμε ότι επειδή έχω ακούσει αρκετά καλά σχόλια από κόσμο ότι αρέσει και σε άλλους τέλος πάντων. Και αυτό ελπίζω. Εγώ πριν περάσουμε στον Άγγελο να μας πει και αυτό στο δικό του αγαπημένο κομμάτι, θέλω να σας δώσω λίγο στην αέρα να πω τι λέγαμε για ταξίδια όσο ήμασταν off-air και διάφορες εμπειρίες. Το live, συγγνώμη παιδιά. Μια εμπειρία του Ηλία που μας έλεγε μείον 27 που ήσουν. Στη Φιλανδία. Μείον 27, σε ένα νησί έξω από το Ελσίνκι, Σουομενλίνα λεγόταν, και περπατούσα πάνω στην παγωμένη θάλασσα σε τεράστια εξάγωνα παγωμένου αλατιού. Μείον 27. Έτσι έλεγε το κινητό μου, το οποίο είχα ένα Nokia που είχε θερμοκρασία τότε και όταν πήγα να το κάνω πίσω το μενού, να πάει στο τέτοιο, είχε κολλήσει. Και γιατί το λέω, γιατί και το Nokia είναι και φιλανδική μάρκα. Εγώ πάντα Nokia παίρνω κινητά, έτσι. Υποστηρίζω Φιλανδία, αν και τώρα και αυτή εξαγοράσει και από τη Microsoft. Αλλά λέω, κοίτα να δεις, ας πούμε, Nokia και δεν την πάλεψε το κρύο της Φιλανδίας. Αλλά φυσικά είχα πάει Ιανουάριο, έτσι, που είναι... Μιλάμε για απίστευτο κρύο, αλλά δεν έχει τόσο υγρασία. Ναι, αλλά συμπλήρωσε ότι και στο εξωτικό νευροκόπη χτυπάει μείον 27. Ναι, εντάξει. Αλλά ναι, τώρα με ενθαρρύνουν πολύ τα παιδιά εδώ με αυτά που μου λένε, που θα πάω Εράσμους από Ιανουάριο σε, εντάξει, Λιθουανία πιο κάτω. Ελπίζω να μην έχει τέτοιους... Εντάξει, θα έχει, τώρα τι λέμε, προσπαθώ να μου χρυσώσω το χάπι. Αλλά όχι, έχουν την ομορφιά τους. Δεν έχει την υγρασία που... Αυτό, νομίζω το χειρότερο είναι η υγρασία, όχι τόσο το κρύο. Δηλαδή στη Δανία έχει χειρότερο κρύο από ό,τι στη Φιλανδία. Γιατί έχει πιο πολύ υγρασία και βρέχει περισσότερο. Ενώ στη Φιλανδία είναι τελείως το κρύο, πώς να το πω, άλλου στυλ, δεν μπορώ να το περιγράψω. Δηλαδή, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ πρώτα απ' όλα και το κλίμα όπως ήταν και οι άνθρωποι. Καμία σχέση που λένε, ας πούμε, ότι οι Βόρειοι είναι έτσι, είναι αλλιώς. Ίσως οι Σουηδοί είναι. Οι Φιλανδοί, καμία σχέση. Και επίσης είναι πάρα πολύ φιλέλληνες, θέλω να πω. Όποτε πήγαινα σε μπαρ, ας πούμε, και βγαίναμε και άκουγαν που μιλούσαμε ελληνικά, γιατί είχαμε πάει με ένα μεγάλο group, έτσι, 20 ατόμων, να δούμε live τους 69 και τους Him σε ένα φεστιβάλ που είχαν κάνει σε ένα μαγαζί πολύ γνωστό εκεί, στο Ταβάστια. Και θυμάμαι ότι όταν άκουγαν στο μπαρ και καταλάβαιναν ότι είμαστε Έλληνες, πάντα μας κερνούσαν Jägermeister, δηλαδή ήταν πολύ θερμοί, καμία σχέση όπως περιγράφανε. Τι να πω, ήμασταν και τυχεροί. Ισχύει αυτό πάντως και εγώ έχω γνωρίσει πέρσι κιόλας μία κοπέλα από τη Λιθουανία που είχε έρθει εδώ για κάποια σεμινάρια και πραγματικά ήταν τόσο φιλική, τόσο δηλαδή και γενικότερα από ό,τι μου έχουν πει οι Λιθουανοί, έτσι, είναι πολύ δεκτικοί άνθρωποι, πολύ καλοί, πολύ φιλόξενοι, οπότε νομίζω είναι πολλά που ακούγονται είναι κάπως φήμες, γιατί εγώ είδα το αντίθετο, πραγματικά. Νομίζω σαν Έλληνες έχουμε την τάση λίγο να μαυρώνουμε. Να είμαστε λίγο κομπλεξικοί, θα έλεγα. Ναι. Όχι, εξαρτάται. Ας πούμε, στην Ολλανδία εγώ είχα πάει με κάποιον φίλο τέλος πάντων για δουλειές και είχα αντιμετωπίσει η συμπεριφορά, ήταν τα πρώτα χρόνια της κρίσης κιόλας, που ερχόντουσαν να σου την πούν, αλλά απαντούσα αντιστοίχως. Άλλη φάρα αυτή όμως. Καμία σχέση. Ναι, καμία σχέση με τους Λιθουανούς. Έχουν μια υπεροψία, νομίζω, η αλήθεια είναι. Βέλγιο, Ολλανδία, νομίζω ότι έχω συναντήσει μια προκατάληψη. Θα μου πεις βέβαια και στην Ελλάδα τι υπάρχει. Αλλά ότι οι προκαταλήψεις έχουν τώρα που βουλιάζουν οι χώρες τους. Σε λίγο καιρό, επειδή είναι κακοί με τους άλλους. Γίναμε κι εμείς λίγο κακοί, αλλά έτσι είναι τα πράγματα, παιδιά, να δυστυχώς. Να επιστρέψουμε λίγο στη μουσική των παιδιών, να μας πει και ο Άγγελος ποιο τραγούδι ξεχωρίζει. Κοίτα, εγώ ξεχωρίζω το πρώτο που ακούσαμε σήμερα, το Grave Our Love, το οποίο αποτελεί το πρώτο τραγούδι που μετά είναι το Clouds Open για μένα, το οποίο ηχητικά μου αρέσει περισσότερο από όλα. Απλά το Grave Our Love είναι το πρώτο ουσιαστικά που συνθέσαμε. Αυτό υπήρχε από
δεύτερο-τρίτο μήνα της γνωριμίας μας, νομίζω, με τον Ηλία. Το παιδί σας, λοιπόν, το πρώτο Αυτό, σας ναι. παιδί. Θα βάλουμε τώρα ένα άλλο τραγούδι που μου πρότεινε η Ηλίας, τον Typo Negative, Christian Woman, και αυτή από τις επιρροές τους, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, όπως μας είπανε. Και πάμε να το απολαύσουμε. Επιστρέψαμε λοιπόν. Θέλω να πούμε και στο κοινό αν ετοιμάζετε κάποιες live εμφανίσεις, αν εμφανίζετε κάπου αυτόν τον καιρό. Τώρα το επόμενο live θα είναι λογικά σε περίπου 20 μέρες από τώρα. Απλά συζητάμε για το μαγαζί το οποίο θα γίνει, γιατί δεν θέλουμε να παίζουμε στα ίδια. Και η αλήθεια είναι ότι προσπαθούμε τώρα, πέρα από τα κλασικά μαγαζιά στο κέντρο που έχουμε παίξει αρκετές φορές, να πάμε και πιο βόρεια προάστια, στα νότια προάστια. Απλά το κακό είναι ότι
εκτός ότι έχουν κλείσει πάρα πολλά μαγαζιά τα οποία έκαναν live, υπάρχει και ένα άλλο πρόβλημα που αυτή η κατάσταση υπάρχει εδώ και 1,5 χρόνο, 2 περίπου. Το κλασικό, αυτό που θα το ξέρουν κάποιοι φίλοι μουσικοί που τυχόν έχουν παίξει live, με το ένσημο που σε υποχρεώνουν. Που αυτό, ενώ το έχουν πλασάρει για καλό, δηλαδή το στείλω ότι κάνεις live κάπου και σου βάζουν ένα ένσημο, οι μαγαζάτορες δυστυχώς δεν μπορούν οι περισσότεροι να το επιβαρυνθούν. Γιατί σου λέει, θα βάλω από ένα ένσημο στον καθένα που είναι κάποια λεφτά. Θα πρέπει να του δώσω και κάποια λεφτά από την είσοδο. Οπότε δυστυχώς πάρα πολλά μαγαζιά που έκαναν live δεν κάνουν πλέον, μόνο και μόνο από αυτό το μέτρο. Κατάλαβα. Κάποιο πρόσφατο live που έχετε κάνει? Χτες. Αλλά όχι σαν In Vain, με το αστικό σύνδρομο. Σαν In Vain, το τελευταίο live ήταν 28 Οκτωβρίου στην Death Disco μαζί με τους Κόρια που παίξαμε. Είναι ήδη 8 παρά 10, οπότε νομίζω σιγά σιγά ήρθε η ώρα να κλείσουμε. Γιατί κανονικά η εκπομπή είναι έτσι και 6 με 8 και θα σας βάλουμε και κάποια τραγούδια τώρα. Εγώ λέω πέρα από τα υπόλοιπα που είναι από συγκροτήματα που έχουν επηρεάσει το Vain, να βάλουμε ξανά. Εγώ θα ήθελα να κλείσουμε δηλαδή πάλι με το Clouds Open επειδή μου άρεσε. Το βάλαμε ήδη πριν, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε θα έλεγα να το ξαναβάλουμε επειδή το είχατε και άχτη να κλείσουμε με αυτό έτσι κι αλλιώς. Και δεν νομίζω να τους χαλάσει καθόλου και τους ακροατές μας. Να βάλουμε όμως πρώτα ένα hymn. Εννοείται, ναι, αυτό είπα πριν. Μετά από γιατί αυτό. είναι και αυτή από τις αγαπημένες μπάντες. Ναι, οπότε θα βάλουμε Him Killing Loneliness. Θες, ναι. Ωραία. Memories sharp as daggers, piercing to the flesh of today. Suicide of love took away all that matters and buried the remains in an unmarked grave in your heart. With the venomous kiss you gave me, I'm killing loneliness. With the warmth of your arms you saved me. Oh, I'm killing loneliness with you. The killing loneliness that turned my heart into a tomb. I'm killing loneliness. Nailed to a cross together as solitude begs us to stay. We disappear in the light forever, and denounce the power of death over our souls as secret words are said to start a war. With the venomous kiss you gave me, I'm killing loneliness. With the warmth of your arms you saved me. Oh, I'm killing loneliness with you. The killing loneliness that turned my heart into a tomb. I'm killing loneliness. I'm killing loneliness.
και νομίζω ότι μία από τα πιο σπουδαία πράγματα που υπόθηκαν ήταν τώρα backstage, οπότε θέλουμε να μας πει τώρα πριν σας καληνυχτήσουμε ο Ηλίας κάποια πράγματα εδώ για την άποψή του για το συγκεκριμένο συγκρότημα και λίγο για τη γνώμη που έχουν τα παιδιά για τις δισκογραφικές εταιρείες γενικότερα. Ωραία. Αυτό που θα ήθελα να πω για τους Him, που τους παρακολουθώ από το 1999 που είχε βγει το Razorblade Romance. Δυστυχώς και αυτοί, από όταν έμπλεξαν, αν μπορώ να το πω, με αμερικάνικη εταιρεία, η οποία τους επέβαλε κατά κάποιο τρόπο να έχουν συγκεκριμένο και πολύ πιο light ήχο, πολύ μεγάλο μέρος του κοινού τους απογοητεύτηκε. Και φυσικά και εγώ μέσα σε αυτούς, όχι τόσο από το δίσκο που ήταν το κομμάτι που ακούσαμε πριν, αλλά από την τελευταία τους δουλειά. Δυστυχώς αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλές μπάντες, γιατί εννοείται ότι για καλό προσπαθεί κάθε μπάντα να πάει σε όλο και μεγαλύτερη εταιρεία, η οποία όμως θα είναι πολυεθνική, άρα θα έχει δικά της μέτρα και σταθμά που θα ορίσει το πώς πρέπει να είναι ο ήχος, το πώς θα πρέπει να παρουσιάζει την μπάντα. Οπότε, καλώς και κακώς μπορεί να κάνουν και μια μεγαλύτερη επιτυχία όσον αφορά τα νούμερα ή τις πωλήσεις για κάποια περίοδο, αλλά αυτό που εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι γίνεται, ότι χάνουν τους πολύ φανατικούς που ένα συγκρότημα, ειδικά του rock και metal χώρου κλπ, θέλει τους πιστούς ακόλουθους, όχι τον κάθε άσχετο που θα το ακούσει για λίγο καιρό και θα το αφήσει. Ναι. Μάλιστα. Ήρθε η ώρα δυστυχώς τώρα να σας αποχαιρετήσουμε όλους σας, να ευχαριστήσουμε για 1000η φορά του Συμβαίνει, γιατί πραγματικά χαρήκαμε πάρα πολύ που ήταν μαζί μας σήμερα και μας κάναν αυτή την τιμή. Νομίζω ότι είπαν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Είπαν πολύ ωραία πράγματα. Θα δείτε σύντομα και γραπτή τη συνέντευξη να ανέβει, γιατί είχαμε και σήμερα και πολλούς ακροατές, οπότε πιστεύω σίγουρα θέλουν να τα ξαναδούν και όσοι δεν μας άκουσαν να τα δουν αυτά που υπόθηκαν γραπτά. Να ευχαριστήσουμε τους ακροατές μας, γιατί ήταν αρκετοί σήμερα και πολύ πιστοί και ήταν και τα από... παιδιά που μας στείλαν το βίντεο. Ναι, ειδικά το Μανώλη από την Αμερική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα βίντεο και τις φωτογραφίες και τις ερωτήσεις. Ελπίζουμε ότι σε κάθε εκπομπή να είστε ενεργοί σαν κοινό, παιδιά. Θέλουμε ερωτήσεις, θέλουμε να μας στέλνετε τραγούδια να αφιερώνουμε. Θέλουμε να υπάρχει μια αλληλεπίδραση. Καλό βράδυ να έχετε και... τι να πω... Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Πάλι Σάββατο 6 με 8. Θα κλείσουμε πάλι με το Clouds Open, γιατί εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και ήταν και, όπως σας είπα πριν, επιθυμία των παιδιών να κλείσουμε με αυτό. Οπότε, ξανά απολαύστε το.